Μνημόνευα και τους πρώτους δύο που πολέμησαν τον επίβουλο κατακτητή και έμειναν εκεί πάνω στα βουνά της Αλβανίας για να μας θυμίζουν πόσο σημαντική είναι η ελευθερία και η αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Γιάννης Παπαγεωργόπουλος η Τζότζος και Παναγιώτης Παπαγεωργόπουλος Βόκος, τα ονόματά τους. Όλοι αυτοί ήσαν άνθρωποι απλοί, άνθρωποι του καθημερινού μόχθου, άνθρωποι που ήθελαν να ζήσουν, να διαφεντεύσουν τη ζωή τους χωρίς εξουσιαστεί και να την προχωρήσουν ένα βήμα πιο πέρα. Όμως το κακό πνεύμα άλλα είχε στο μυαλό του. Ήθελε όλους τους τόπους δικούς του και τους ανθρώπους δούλους του. Τελικά όμως οι άνθρωποι νίκησαν το θηρίο που το έβαλε στα πόδια κυνηγημένο από τα παιδιά που τους έλεγαν αλήτες, όπως λέει ο ποιητής. Όλα άρχισαν στις 28 Οκτώβρη του 1940, όταν η τότε φασιστική Ιταλία αξίωσε με ηταμό τρόπο να υποδουλώσει τη χώρα των Ελλήνων. Έλαβε όμως από τον ελληνικό λαό απρόσμενη απάντηση. Εκείνο το ηχηρό όχι σήμερα την απόφαση των Ελλήνων να συνεχίσουν να ζουν ελεύθεροι και κυνήγησαν τον εισβολέα. Μπροστά όμως τον κίνδυνο του διασυρμού της Ιταλίας και συνακόλουθα και της φασιστικής ιδεολογίας, η επίσης φασιστική Γερμανία, εταίρος και σύμμαχος της Ιταλίας, κήρυξε τον πόλεμο κατά της Ελλάδας στις 6 Απριλίου 1941 και με την άριστα οργανωμένη πολεμική της μηχανή έσπασε τις ελληνικές αμυντικές γραμμές. Και στις 27 Απριλίου 1941 ο γερμανικός στρατός μπήκε νικητής στην πρωτεύουσα της χώρας μας και η σημαία με τον αγγελωτό σταυρό από την ίδια μέρα κυμάτιζε στον ιερό βράχο της Ακρόπολης. Οι Γερμανοί κατέλαβαν το Άργο στις απογευματινές ώρες της 27 Απριλίου, μετά από διήμερο αεροπορικό βομβαρδισμό στις 26 και 27 και τον Άφριο στις 28 Απριλίου. Έτσι άρχισε η καταθλιπτική περίοδος της στρατιωτικής κατοχής της πατρίδας μας από τους Γερμανούς που διήρκησε 3,5 περίπου χρόνια. Εν τω μεταξύ, στις 23 Απριλίου του 1941 ο βασιλιάς με την κυβέρνηση του Τσουδερού είχαν εγκαταλείψει τη χώρα και είχαν καταφύγει στην Αίγυπτο, ενώ στις 30 Απριλίου οι Γερμανοί είχαν διορίσει κυβέρνηση πρόθυμη να εκτελεί τις εντολές τους υπό τον στρατηγό Τσολάκογλου. Οι γερμανικές δυνάμεις εκτός από το Άργος και τον Άφριον εγκαταστάθηκαν παράλληλα. Συνέδεσαν με τηλεφωνικά καλώδια τους Μήλους με το αεροδρόμιο για να ειδοποιούν εγκαίρως για τυχόν εναέρια συμμαχική προσβολή του αεροδρομίου. Τη νύχτα της 20ης προς την 21η Μαΐου, Έλληνες πατριώτες με εντολή του συμμαχικού στρατηγίου κατέστρεψαν σε 3 σημεία στο Ξεριά του Άργους τα τηλεφωνικά καλώδια και διέκοψαν την επικοινωνία με το αεροδρόμιο. Με αποτέλεσμα, τις μεταμεσονύκτιες ώρες της ίδιας νύχτας, συμμαχικά αεροπλάνα να βομβαρδίσουν το αεροδρόμιο και να καταστρέψουν στο έδαφος τα γερμανικά αεροπλάνα και τις αποθήκες υλικών και καυσίμων. Στις 20 Μαΐου άρχισε η αποαίρωση κατάληψη της Κρήτης από τους Γερμανούς. Οι μονάδες της κοινοπολιτείας που βρίσκονται στο νησί και η καθολική συμμετοχή του κριτικού λαού στην αντίσταση κατά των εισβολέων καθυστέρησε την κατάληψη του νησιού για 12 ημέρες. Ενώ ο επίσημος απολογισμός των απολειών των δυνάμεων του άξονα ήσαν 6.000 νεκροί, τραυματίες και αγνοούμενοι και από τα 500 αεροπλάνα που πήραν μέρος στην επιχείρηση τους έμειναν μόνο 185. Ο γερμανικός στρατός, μπαίνοντας στην Ελλάδα, δεν μετέφερε επιτόπου τις επισητιστικές του υπηρεσίες, ούτε τρόφιμα για τη σύντηση των στρατιωτών, οι οποίοι έπρεπε πλέον να σιτίζονται σε βάρος των Ελλήνων από την εγχώρια παραγωγή. Έτσι άρχισε η απαλωτρίωση και η συστηματική λαιλασία του εθνικού μας πλούτου. Στο Μάιο του 1941, ολόκληρη η παραγωγή ορυχείων είχε πιστεί για τη Γερμανία. Τέτοιες ελληνικές αποθήκες κατασχέθηκαν και είτε μεταφέρθηκαν στη Γερμανία είτε πέρασαν στον έλεγχο των Γερμανών. Κατασχέθηκαν επίσης όλα τα αποθέματα σταφίδας, σίκων, ρυζιού, ελαιολάδου, σταριού και άλλων τροφίμων. Αποτέλεσμα της πολιτικής αυτής ήταν να σημειωθεί απότομη πτώση της βιομηχανικής παραγωγής, αφού τις πρώτες ύλες είχαν αρπάξει οι κατακτητές, και μείωση της αγροτικής και κτηνοτροφικής παραγωγής από τον πρώτο χρόνο της κατοχής. Η έλλειψη βασικών μέσων σύντησης άρχισε να γίνεται αισθητή και από το χειμώνα του 1941 ο ελληνικός λαός, κυρίως οι κάτοικοι των αστικών κέντρων, βρίσκονται σε κατάσταση λοιμού.
υποστηρίζεται ότι 300.000 Έλληνες έχασαν τη ζωή τους από πείνα. Στο ληξιακείο ναυπλίου υπάρχουν καταγεγραμμένοι 124 θάνατοι από πείνα κατά το διάστημα από 29 του 41 μέχρι τον Οκτώβριο του 44. Ο πληθωρισμός πια είναι ανεξέλεγκτος. Σε ένα χρόνο από τον Ιούνιο του 41 στον Ιούνιο του 42 η τιμή του ψωμιού είχε ανέβει από τις 70 δραχμές στις 2.350, δηλαδή 33 φορές επάνω. Το σακούνι από 65 δραχμές στις 100 και τα ξερά φασόλια από 90 στις 2.900. Επειδή το χαρτονόμισμα έκανε την αξία του λόγω του πληθωρισμού και η μεταφορά νέων χαρτονομισμάτων από την Αθήνα ήταν δύσκολη και επικίνδυνη, γιατί οι Γερμανοί περίμεναν έξω από τα λιθογραφεία και άρπαζαν οπά ακόμη τα τραπεζογραμμάτια, η Τράπεζα της Ελλάδας, για να αντιμετωπίσει την κατάσταση, χορήγησε την άδεια σε τοπική επιτροπή, Οικονομική Επιτροπή Ναυπλίου, να σφραγίσει τα τραπεζογραμμάτια με νέες, πολύ μεγαλύτερες τιμές. Για να πάρουμε μια γενική έννοια του ύψους του πληθωρισμού, σημειώνουμε ότι το Σεπτέμβριο του 1944 τραπεζογραμμάτια των 5.000 δραχμών τα επεσήμανε η Επιτροπή για να κυκλοφορήσουν με ονομαστική αξία 500 εκατομμυρίων δραχμών. Το νόμισμα έπαψε πλέον να αποτελεί μέσο πληρωμής και οι συναλλαγές γίνονταν με τον αρχαίγονο τρόπο της ανταλλαγής. Έρχονταν οι Λιγοριάτες στο χωριό και αντάλλασαν μία οκά λάδι με μία οκά σιτάρι. Ο κόσμος των πόλεων μετέφερε στα χωριά τα πράγματα του νοικοκυριού του και τα αντάλλασαν με τρόφιμα. Το Μάη που θερίζαμε τα γεννήματα, γυναίκες με τα παιδιά τους εμφανίστηκαν στα χωράφια και ακολουθούσαν τους θεριστές, μαζεύοντας τα σκόρπια στάχια σταριού που ξέφευγαν από τα χειρόβολα. Ήταν οι περίφημες σταχομαζόχτρες. Στο χωριό μας λίγοι πείνασαν, αλλά κανένας δεν πέθανε από ασιτεία. Εκτός από τις συνηθισμένες παραγωγές, σπήραμε ρεβίθια και φακές και κάθε σπίτι αύξησε τον αριθμό των υπόσιτων προβάτων και κατσικιών. Φάρμακα δεν υπήρχαν και η αντιμετώπιση των ασθενειών γινόταν με ιδιοσκευάσματα όταν ήταν χωρετό. Γεμίσαμε ψώρα που αντιμετωπίσαμε με αληφή από θιάφι και λάδι, ενώ η ελονοσία μας τάραξε. Ακόμη θυμάμαι τα ρίγη όταν ανέβαινε ο πυρετός. Σχετικά με άλλες επικίνδυνες ασθένειες, αν ήσουν τυχερός, μπορούσες να σωθείς. Εδώ θα πρέπει να μνημονεύσουμε την προσφορά του γιατρού Βασιλείου που έτρεχε όπου τον φώναζαν. Στις 17 Σεπτεμβρίου του 1941 ιδρύεται η κορυφαία απελευθερωτική οργάνωση, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο ΕΑΜ. Το πρατικό ίδρυσης υπόγραψαν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, το Σοσιαλιστικό Κόμμα Ελλάδας, η Ένωση Λαϊκής Δημοκρατίας και το Αγροτικό Κόμμα Ελλάδας. Το ΕΑΜ απλώθηκε πολύ γρήγορα σε ολόκληρη την Ελλάδα και συνέβαλε αποφασιστικά τόσο στην επιβίωση του ελληνικού λαού σε όλη τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής, όσο και στην απελευθέρωση της χώρας από το ξενικό ζύγο. Αργότερα, στις αρχές του 1942, ιδρύθηκε το στρατιωτικό σκέλος του ΕΑΜ, ο Ελληνικός Λαϊκός Απελευθερωτικός Στρατός, ο Θρυλικός Ελλάς. Σχετικά με τη συγκρότηση του ΕΑΜ στην Αργολίδα, συναντούμε δύο παράλληλες κινήσεις που συνέπεσαν χρονικά. Τέλειο Οκτωβρίου με αρχές Νοεμβρίου του 1941, ο Βασίλης Λάσκας από το Λουτράκι επισκέφθηκε τους αδελφούς Τσετσέκου, Σπύρο, Κώστα και Βαγγέλη από τα Φίχτια και συζήτησαν για την ανάγκη και τις δυνατότητες δημιουργίας οργανώσεων του ΕΑΜ στην Αργολίδα. Ενώ ο Πάνος Λιλής από το Κέρπεση αναφέρει πως είχε συνάντηση για τον ίδιο σκοπό στις αρχές Δεκέμβρη με τον Μίτσο Δεμήρο από τον Ιφή και τον Μιχάλη Μεϊδάνη από το Μάνεση και εκπρόσωπο του ΕΑΜ. Πολύ γρήγορα δημιουργήθηκαν οργανώσεις του ΕΑΜ σε πόλεις και σε όλα τα χωριά της Αργολίδας. Το καλοκαίρι του 1943 η Γερμανία έκανε διάφορα έργα άμυνας και προστασίας των εγκαταστάσεων και του πλεισμού τους στο αεροδρόμιο του Άργους και στα χωριά που ήσαν εγκατεστημένοι, όπως την Πυργέλα, την Νέα Κίο, την Αγία Τριάδα και αλλού. Για την εκτέλεση των έργων, με απόφαση του νομάρχη είχε καθοριστεί ένας αριθμός εργατών για κάθε χωριό, που έπρεπε να πηγαίνει στα έργα κάθε μέρα. Το χωριό μας έπρεπε να στέλνει κάθε μέρα 17 εργάτες. Η οργάνωση του ΕΑΜ του χωριού πήρε εντολή να σαμποτάρει την αποστολή εργατών. Αντιπροσωπεία επισκέφθηκε τον νομαρχούντα διευθυντή νομαρχίας Γεωργιάδη και του είπε να μην στείλει αυτοκίνητο στην Ιδέα γιατί οι άνδρες έχουν προσβληθεί από ψώρια και σταχυλόπουλο.
Μετά από απειλές του νομάρχη και αιμονή των χωριανών μας, η νομαρχία συμφώνησε και έστειλε τον ομοίατρο στο χωριό, ο οποίος στην έκθεσή του βεβαίωσε πως οι κάτοικοι κατά ποσοστό 70% έχουν προσβληθεί από ψώρα και έτσι απαλλάχθηκαν από την υποχρέωση της αναγκαστικής εργασίας. Όμως, οι Γερμανοί συχνά να περνούσαν από τα χωριά και όποιον άντρα έβρισκαν, τον έπιαναν και τον οδηγούσαν στα έργα. Το αυτοκίνητο που μάζευε τους εργάτες το είχαν ονοματίσει Μπόγια και με το άκουσμα έρχεται ο Μπόγιας, όλοι οι άνδρες εξαφανίζονταν. Η οργάνωση του ΕΑΜ για να προλάβει τυχόν ατυχήματα από επίσκεψη των Γερμανών στο χωριό είχε τοποθετήσει μόνιμο παρατηρητήριο στο Παλιόκαστρο που ήλεγχε τον δρόμο πρόσβαση των Γερμανών στο χωριό και με το χωνί ειδοποιούσε για την κίνηση των Γερμανών. Την υπόθεση αυτή είχαν αναλάβει νεολαίοι που εκ περιτροπής εκτελούσαν υπηρεσία παρατηρητηρίου. Οι νεότεροι ίσως να έχετε ακούσει για το θηλυκό χωνί. Χρησιμοποιήθηκε για τη μεταφορά της φωνής σε μεγαλύτερες αποστάσεις και κυρίως για την εκφώνηση ειδήσεων, ανακοινώσεων και συνθημάτων. Στις 9 Ιανουαρίου 1944 οι Γερμανοί έκαναν μπλόκο στο Γκέρβεση. Συνέλαβαν όλους τους άντρες άνω των 14 ετών και τους συγκέντρωσαν στο Ρέμα, στο χώρο που βρίσκεται σήμερα η Παιδική Χαρά. Ανάμεσά τους ήταν και μερικοί ξένοι, στελέχη αντιστασιακών οργανώσεων. Οι Γερμανοί επέτρεψαν στους τσοπάνιδες να βγάλουν τα προβατά τους έξω από το χωριό για να βοσκήσουν. Και μαζί με τους πραγματικούς τσοπάνιδες βγήκαν από τον Πηλιό και μερικοί ξένοι. Έκαναν έρευνα σε όλα τα σπίτια του χωριού, αλλά ευτυχώς δεν βρήκαν τίποτα. Παρά το γεγονός πως στο σπίτι του Βλάχου, του Μελέτη Βλάχου, ήταν εγκατεστημένο το τυπογραφείο της Αντίστασης και σε πολλά σπίτια υπήρχε πολεμικό υλικό. Συνέλαβαν 82 περίπου άνδρες και τους οδήγησαν στο αεροδρόμιο του Άργους. Τους χρησιμοποίησαν για την εκτέλεση έργου στο αεροδρόμιο. Κοιμόντουσαν σε ξύλινες αποθήκες που από παντού έβαζαν αέρα και από την πρώτη μέρα γέμισαν ψήρες. Ο χειμώνας ήταν πολύ σκληρός και 2 φορές κατά τη διάρκεια της κρατησής τους χιόνισε. Επέτρεψαν ευτυχώς στις οικογένειές τους να πηγαίνουν φαγητό και κάθε μέρα καραβάνια από γαγιουράκια ξεκίνησαν για το αεροδρόμιο του Άργους. Μεταξύ των κρατουμένων ήσαν και 2 αντάρτες, καθώς και πολλά στελέχη της αντίστασης γνωστά στους κρατούμενους. Τυχόν διεξαγωγή ανακρίσεων θα αποκάλυπτε γεγονότα που θα είχαν άμεση επίπτωση στη ζωή των κρατουμένων αλλά και στο ίδιο το χωριό. Αποφασίστηκε να παρέμβει στρατιωτικά το 6ο Σύνταγμα του Ελλάδας για την απελευθέρωση των κρατουμένων και ορίστηκε η μέρα διεξαγωγής της επιχείρησης η 22 Ιανουαρίου 1944, ημέρα Σάββατο απόγευμα, που οι Γερμανοί κατέβαιναν στο Άργος για αναψυχή. Ευτυχώς οι Γερμανοί τους άφησαν ελεύθερους νωρίτερα και αποφεύθηκαν οι συνέπειες μιας τέτοιας επιχείρησης. Κατά τη διάρκεια του πολέμου και τη διεύρυνση του μετώπου, όλος ο γερμανικός ανδρικός πληθυσμός υπηρετούσε στο στρατό. Έτσι, η γερμανική βιομηχανία, ιδιαίτερα μετά την απαγόρευση από το Χίτλερ να εργάζονται οι γυναίκες στα εργοστάσια, δεν είχε εργάτες για να τα κινήσουν. Για την κάλυψη των κενών, η γερμανική προπαγάνδα ίδρυσε υπηρεσίες προσέλκυσης εργατών σε διάφορες πόλεις της κατεχόμενης Ευρώπης και στη Θεσσαλονίκη τον Ιανουάριο του 1942. Οι Έλληνες όμως παρά την πείνα γύρισαν την πλάτη τους στους Γερμανούς και μόνο 15-20 άτομα ανταποκρίθηκαν. Στις αρχές του 1943 κυκλοφόρησαν φήμες πως οι Γερμανοί σκόπευαν να καταφύγουν σε πολιτική επιστράτευση Ελλήνων για να τους στείλουν εργάτες στη Γερμανία. Το ΕΑΝ όμως οργάνωσε διαδηλώσεις και απεργίες που συγκλώνησαν την Αθήνα και υποχρέωσαν τον Πρωθυπουργό Λογοθετόπουλο να διαψεύσει την πληροφορία και η επιστράτευση ματαιώθηκε. Γενικά μπορούμε να πούμε πως οι Έλληνες δεν ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα των Γερμανών αφού στα τέλη του 1943 από τα 5.400.000 αλλοδαπών εργατών που εργάζονταν στη Γερμανία μόνο 11.000 ήσαν Έλληνες. Στις 9 Ιουνίου 1944 γερμανικές δυνάμεις ενισχυμένες με άνδρες των ταγμάτων ασφαλείας κύκλωσαν τα χωριά Γκέρβεση, Δεντρά, Μάνεση, Ντούσια και Μπάρδι. Στο χωριό μας συγκέντρωσαν όλους τους κατοίκους στο Ρέμα, εκεί που βρίσκεται η Παιδική Χαρά. Και Γερμανός αξιωματικός άρχισε να εκφωνεί από κατάλογο ονόματα Γκερβεσιωτών, ανδρών και γυναικών.
Βρέθηκαν παρόντες ο Ιωάννης Λιλής και 10 κοπέλες. Τις οδήγησαν στην ακροναυπλία και στη συνέχεια στα στρατόπεδα της Κορίνθου και μετά στο Χαϊδάρι. Το Λιλί και 5 κοπέλες τους άφησαν ελεύθερους με τη μεσολάβηση κάποιων παραγόντων. Τις άλλες 5 όμως τις φόρτωσαν στα τρένα και μέσω Ιουγκοσλαβίας τις μετέφεραν στη Γερμανία. Εκεί τις οδήγησαν σε διάφορα εργοστάσια και τις υποχρέωσαν να εργάζονται για το Τρίτο Ράιχ. Μετά την κατάρρευση του ναζισμού, τις απελευθέρωσαν οι Αμερικανοί την 1η Απριλίου 1945, οι οποίοι τις μετέφεραν στο Μπάρι και τις επιβίβασαν σε πλοίο για την Πάτρα. Εκεί τις παρέλαβε ο Ερυθρός Σταυρός. Επέστρεψαν στην Ελλάδα και οι 5, οι οποίες ήσαν Γιώργα Εκατερίνη του Γεωργίου, του Γεωργούτσο, Κορίλη Γιαννούλα του Ευαγγέλου, του Μόσμη, Λέκα Αναστασία του Γεωργίου, Τσάο, Παπαγεωργοπούλου Εκατερίνη του Αναστασίου, Κατερίνα του Γεωρούση, Πρίμη Εκατερίνη του Γεωργίου. Αυτές ήσαν οι 5. Έπιασαν επίσης ομήρους και από τα άλλα γειτονικά χωριά, από το Βάρδι 1, από το Μάνησι 4 και από τα Δεντρά 4. Το 1944 και ιδιαίτερα μετά την ανάληψη της αρχηγίας του Ελλάς του Πελοποννήσου από τον Άρη Βελουχιώτη, οι στρατιωτικές ενέργειες κατά των Γερμανών και των συνεργατών τους των ταγμάτων ασφαλείας είχαν ενταθεί. Για την αντιμετώπιση της κατάστασης, ο στρατηγός Φέλμη, διοικητής του 68ου Σώματος Στρατού με έδρα την Αθήνα, κήρυξε στις 19 Μαΐου 1944 την Πελοπόννησο επόλεμη ζώνη και διόρισε το στρατηγό Λεσουήρ διοικητή της άμυνας Πελοποννήσου. Ο Φέλμη με διακήρυξη όρισε τρένου θα σκοτώνονταν πρώτοι οι Έλληνες που βρίσκονταν στις κλούβες, τις οποίες οι Γερμανοί είχαν υπονομεύσει με κριτικά, ενώ σε περίπτωση προσβολής του τρένου από αντάρτες θα εκτελούνταν επιτόπου ως όμηροι της Αντίπεινα. Στην κλούβα σκοτώθηκε ο Βαγγέλης Κορίλης του Διέγκο από τα Δεντρά, όταν οι Γερμανοί για Αντίπεινα ανατείναξαν την κλούβα στο σταθμό της Κορίνθου. Στην κλούβα είχαν επίσης φορτωθεί και οι Κωνσταντίνος Ατελής, Χρήστος Ξίδης και Παναγιώτης Παναγής από την Κολακίδα, που ευτυχώς επέζησαν. Τέλος, η γερμανική διοίκηση αποφάσισε τη διεξαγωγή εκτεταμένων στρατιωτικών επιχειρήσεων σε όλη την Πελοπόννησο. Μία από αυτές, με την κωδική ονομασία Κοράκη, αφορούσε την Αργολίδα. Στην επιχείρηση έλαβαν μέρος 4 μάχημες ομάδες υπό τη διοίκηση του συνταγματάρχη Βάλτερ Μπάρτ και σκοπό είχε την εξόντωση των ομάδων του Ελλάς στην περιοχή Κορίνθου Άργους, στο νοτιοανατολικό άκρο της Αργολίδας, στην περιοχή Επιδαύρου Ισθμίων και στα νησιά γύρω από τις Πέτσες. Πριν ξεκινήσει η επιχείρηση, ο Μπάρτ, μετά από εντολή του Λεσουήρ, εξέδωσε υπόμνημα με τίτλο «Συμπεριφορά κατά τη διάρκεια της επιχείρησης», που περιείχε εντολές που παραβίαζαν κατάφορα τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Από τις εντολές προς τους στρατιώτες σημειώνουμε μόνο ότι οι Γερμανοί στρατιώτες με πολιτικά θα πρέπει να εξουδετερώνουν αθόρυβα κάθε άντρα που συναντούν στα βουνά. Η εκτέλεση αποδεδειγμένα κομμουνιστών πρέπει να γίνεται σε οποιονδήποτε αριθμό. Όμηροι μπορεί να συλλαμβάνονται όταν θεωρείται αναγκαίο. Στην περίπτωση που ο πληθυσμός προσπαθεί να διαφύγει τη στιγμή προσέγγισης της μονάδας, τότε θα πυροβολούνται οι άνδρες. Κυριολεκτικά σάρωσαν την περιοχή μας, κάθε βράδος και κάθε χόλμη ερευνήθηκαν. Μάλιστα οι Έλληνες συνεργάτες, ταγματαλίτες, καλούσαν τους κρυμμένους να βγουν. «Σε βλέπω», τους φώναζαν. «Έβγα και θα σωθείς». Έτσι λέγεται πως σκότωσαν το Θανάση του Καραντούση. Όσους βρήκαν έξω από το χωριό, τους σκότωσαν. Ακόμη και την 8χρονη Μαρίνα του Σκούρκο και τον 15χρονο Μίτσο του Σπυροβίλη. Επίσης έκαψαν τα σπίτια του Ξίδη και του Ράφτη.